Berg Jonsson, Peña hittar med en briljant passning framför Bolin. Bolin, jättebra läge för 1-1. Skott kommer och målet kommer. Hugo Bolin kvitterar i matchen. Fin passning av Peña. Bra fart på den också, bra löpning. Och avslutet sitter där, ja. Nära målvakten som inte riktigt hinner dit. Ja då, välplacerat och den sitter lågt. Målvakten går åt rätt håll men hinner inte dit. Väntar ganska länge också. Han är ju så pass bra placerad. Η κεφαλιά πάει προς τα πίσω για το 0. Πρώτος σε assist, δημιουργός αλλά και σκόρερ. Ο Νανάση, κεφαλιά πάσα στο δεύτερο δοκάρι του Μπουτχάιμ. Ένα γκολ για την ανθολογία του ΠΑΟΚ. Το αριστούργημα του Κουλιαράκη. Η σέντρα, ο Νανάση, 2-2. Πάνω στο παραλήρημα. Πάνω στην έκταση για αυτή την κολάρα του Κουλιαράκη. Έρχεται ο Νανάση να ευνηδιάσει τον Κοτάρσκι σε φάση που μοιάζει να ελέγχει στη γωνία του. Ο Κροάτης ευνηδιάζεται. 2-2. Το φάουλ του Κρίστιανσεν, ο Κοτάρσκι. Φοβερή διπλή επέμβαση και η μπάλα πάει. Διπλή επέμβαση και από τις κόντρες η μπάλα πάει στα δίχτυα. 3-3 η Μάλμε με buzzer beater ισοβαρίζει. Πάλι αποστατική φάση. Πάγουτε τώρα, κρατάει η μπάλα ο Τσάλοφ, η προσπάθεια του Ντεσπότοφ. Κράτησε ο Τσάλοφ, τσίπησε ο Σντόεφ. Ντιμπέλο άφησε το μάτς, βγαίνει από την άμυνα ο Ζέτερστρομ και κάνει πάσα ο Ζέτερστρομ. Ο Κοτάρσκι βγήκε, πέρασε, πλάσαρε. 3-4 η Μάλμε. Δεν είναι ότι έχει γκολ ο Ζέτερστρομ από το πουθενά στο 90 συνέχεια από το λάθος του Καμαρά. Είναι ότι πασάρει καταπληκτικά στο χώρο.